Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα, όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα. Κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτησε το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολούθησέ με στο Instagram τα Romania κάτω παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρα, στο Facebook τα Romania Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το τα Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα περίπου 2 ώρο live παρέα, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις. Γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους, έτσι. Και επίσης ευχαριστώ πάρα πολύ για τη στήριξη, για τις εγγραφές σας, για τα σχόλια, για τα hype κτλ. Εγώ θα ευχηθώ έναν υπέροχο μήνα, να έχουμε καλό μήνα, να έχουμε καλή εβδομάδα. Είναι λίγο μπερδεμένα τα πράγματα, είπαμε είναι μήνας αποφάσεων, θα στο λέω συνέχεια μέχρι να τελειώσει, γιατί θα σου κάνει κάπως ένα κλικ στο κεφαλάκι σου, γιατί έχω τόσο άγχος, γιατί νιώθω πιεσμένος, πιεσμένη. Είναι ακριβώς όπως σου είπα για το λόγο των αποφάσεων που πρέπει να πάρεις. Όταν παίρνουμε απόφαση, όμως ποιο είναι το καλό, ότι έχω το 50% της λύσης και το άλλο 50% είναι που θα ανοιχτεί μπροστά μου, θα ξεμπλοκάρει το μυαλό μου, γιατί πήρα την απόφαση, ξέρω τι θέλω, άρα ξεμπλοκάρουν όλα μπροστά μου για να φτάσω σε αυτά που ονειρεύομαι, στους στόχους μου κτλ. Πάμε να δούμε λοιπόν ποιο είναι το θέμα μας σήμερα. Για να δούμε ποιο είναι το θέμα μας σήμερα. Τι γίνεται, ποιο είναι το θέμα μας. Ο ήλιος, ξεκαθαρίζουν τα πράγματα στη ζωή σου και γιατί όχι άλλωστε, ούτως ή άλλως κάτι τέτοιο θέλουμε, να είναι ξεκάθαρα τα πράγματα και με τον ήλιο βρισκόμαστε σε μια ενέργεια, είναι περίπου παρεμφερή σχετικά με αυτό που είπα λίγο πριν, ότι θα ξεκαθαρίσουν τα πράγματα γιατί θα πάρεις αποφάσεις και θα αρχίσεις να βλέπεις αποτελέσματα τα οποία θα έχουν να κάνουν με αλήθεια, με εμπιστοσύνες, με αισιοδοξία, με ξεκαθαρίσματα τέλος πάντων, τα οποία μόνο για καλό σου θα είναι. Για να δούμε τι άλλο μου λες. Ο βασιλιάς των ράβδων δείχνει εδώ ότι οριμάζει και να κάνετε καινούρια αρχή, έρχεται για να κάνετε μια καινούρια αρχή και με τους εραστές να ξεκαθαρίσετε τέλος πάντων τι θα γίνει με αυτήν την καρμική σχέση. Η κάρτα λοιπόν με τους εραστές εδώ και την καινούρια αρχή που θέλει να κάνετε ο βασιλιάς των ράβδων μεταξύ σας λέει ότι αυτός ο άνθρωπος πρέπει να πάρει κάποιες αποφάσεις ανάμεσα σε δύο γυναίκες. Μπορεί ας πούμε η μία να είναι μεγαλύτερης ηλικίας και να είναι η μητέρα του, δηλαδή να σχετίζεται η απάντηση σύμφωνα με αυτό που θα πει η μητέρα του. Ο βασιλιάς των ράβδων δυστυχώς, ευτυχώς τέλος πάντων για αυτός, είναι λίγο μαμάκιδες, εντάξει, το έχουμε αναφέρει πολλές φορές. Και εδώ πέρα το δείχνει ξεκάθαρα ότι μπορεί να είναι μια μεγαλύτερης ηλικίας γυναίκα που θα πρέπει να πάρει μια απόφαση αυτός ή μια μεγαλύτερη αδερφή του. Γενικά είναι μια κατάσταση που βρίσκεται σε ένα ερωτηματικό μέσα του αυτός ο άνθρωπος, γιατί θα αλλάξει πλέον με την απόφαση, πρόσεξε τι λέω, με την απόφαση που θα πάρει το πεπρωμένο του σε σχέση με εσάς. Εδώ λέει ότι με την μητέρα του έχει και κάπως μία σχέση εξάρτησης αυτός ο άνθρωπος και γιατί τον προστατεύει και νιώθει μαζί της μία προστασία, νιώθει μία άνεση. Της έλεγε τα πάντα και ίσως είναι και ένας τύπος που την είχε υπό την προστασία του, αλλά στην ουσία η μαμά του τον προστάτευε. Από την άλλη έχουμε τώρα την ενέργεια τη δική σου που είναι η ερωτική και θέλει να σου στείλει κάποια μηνύματα αυτός ο άνθρωπος, γιατί λέει ότι έχει γίνει μια πνευματική αφύπνιση επάνω σε αυτόν και αυτό περιμέναμε τόσο καιρό. Απ' την άλλη όμως έχω και μια ενέργεια ότι διστάζει, γιατί αυτή η αναποφασιστικότητα που έχει είναι λόγω του μυαλού του που είναι ταραγμένο. Δηλαδή, μάλλον έχει τεράστια συναισθήματα μέσα του που προσπαθούσε τόσο καιρό να τα βάλει σε μία σειρά. Αγάπη, μίσος, φόβο,
θλίψη. Γενικά δείχνει ότι δεν σκεφτόταν καθαρά. Οι εραστές ανήκουν στο ζώδιο του Δίδυμου, που έχει να κάνει λίγο με το μυαλό, τις σκέψεις και όλα αυτά, και είναι ζώδιο το οποίο όταν πραγματικά δεν έχω μια καθαρή απάντηση, ταλαντεύομαι και έχει να κάνει, είπαμε, όλο αυτό με το μυαλό μας. Μάλιστα. Θέλει λοιπόν να κάνει ένα καινούριο ξεκίνημα μαζί σου. Κάτι είχε συμβεί σε εποχή άνοιξης εδώ, ας σου πω ότι ήταν Μάρτιος, Απρίλιος, Μάιος, μέχρι εκεί αυτό το χρονικό διάστημα. Θέλει λοιπόν να κάνει μια καινούρια αρχή μαζί σου, γιατί λέει πρέπει να πάρω εγώ τώρα πια την πρωτοβουλία, βλέπεις. Θέλει να έρθει σε εσένα, γιατί μέχρι τώρα έπαιρνες εσύ την πρωτοβουλία. Τώρα θέλει να την πάρει αυτό το άτομο την πρωτοβουλία, να σου πει ότι είναι η στιγμή να κάνετε αυτή την καινούρια αρχή, γιατί λέει ότι συνέχεια ανέλαβα, είχα χάσει το στόχο μου και τώρα πιστεύω, λέει, ότι έχω την ικανότητα να πετύχει η έκβαση αυτή που θέλω μεταξύ μας. Ωραία ενέργεια βγάζει. Και εδώ πέρα μας λέει ότι είναι έτοιμο αυτό το άτομο για το επόμενο βήμα, δηλαδή να μπείτε σε μια κατάσταση εξέλιξης. Πολύ ωραία ενέργεια και με τον ήλιο να τα ξεκαθαρίσετε όλα. Κάτσε λοιπόν να βγάλω τις κάρτες. 2 ξυφών, όπως μας είπε, βρισκότανε σε διλήμματα αυτό το άτομο. Για κάτσε, πρέπει να το βάλω σε μια ευθεία. Υπό της ξυφών, αποφάσεις, 3 πεντάκτηνα. Συνεργάζεται λοιπόν με άτομα τα οποία βοηθούν εδώ. Έχουμε ζητήματα οικογένειας, δηλαδή ήσασταν παντρεμένοι, 2 ξύφοι, 2 ράβδι, χαμός με τα διάρια. 5 κύπελα, μεγάλη στεναχώρια για όλο αυτό που έχει χάσει σε σχέση με εσάς. Θα ανοίξω όλες τις κάρτες για να ερμηνεύσω εδώ. Ακόλουθος ράβδων, βασιλιάς νερού, βασίλισσα πεντάκτηνων, 6 κύπελα, επανασύνδεση, υπότης πεντάκτηνων, 6 ράβδι, νίκη μεγάλη, μέσα από κλείσιμο κύκλων, μέσα από έναν πύργο, μέσα από το να σκεφτώ το μέλλον μου, και έχω πάει και έχω ζητήσει βοήθεια. Είπαμε για αυτή τη μάχη με τον Ιεροφάντη εδώ. Πολύ ωραία ενέργεια, μεγάλη προστασία. Άρα λοιπόν έχουμε εδώ όλη την ενέργεια μπροστά μας για να μας πει το εξής. Με τη βασίλισσα πεντάκτηνο στη μέση μας λέει ότι για πάρα πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα εσείς ήσασταν σε μία φάση που ψάχνατε να βρείτε, που ψάχνατε να βρείτε την αιτία των προβλημάτων. Σας πήρε αρκετό καιρό για να το κάνετε αυτό. Και το θέμα είναι ότι γκρεμίστηκαν όλα γύρω σας και μάλιστα λέει και το εξής, ότι ο πύργος τώρα, όταν γκρεμίστηκαν όλα, από κάπου προσπαθούσατε να το πιάσετε, δεν μπορούσατε να το πιάσετε από πουθενά. Εδώ θα σου πω ότι ίσως κάποιος ήταν πιο ισχυρός από εσάς, δεν λέω από το ζευγάρι εννοώ, κάποια γεγονότα ήταν πολύ πιο ισχυρά από τη δική σας δύναμη. Επίσης αυτή η κατάσταση είχε να κάνει να παίζουν πάρα πολύ με τα νεύρα σας. Επειδή έχει να κάνει λίγο, ο πύργος έχει να κάνει με την ενέργεια του Άρη, που είναι λίγο μια εμπόλεμη κατάσταση. Σκέψου τώρα ότι τα τελευταία 2 χρόνια, από σήμερα που μιλάμε, είναι σαν να σας έπαιζε κάποιος με τα νεύρα σας. Και επίσης κάτι μας λέει για φωτιά. Δηλαδή τώρα είστε ζώδια της φωτιάς εσείς, κρυός λέον τοξότης εσύ, το άλλο άτομο, γιατί ούτως ή άλλως μας έβγαλε και το βασιλιά το ράβδον. Αλλά το θέμα είναι ότι έχω εδώ έναν αριθμό,
ο οποίος έχει να κάνει με τα γεγονότα, το νούμερο 16. Τώρα το 16 βάλ το λίγο, ανέλησέ το, άπλωσέ το, 6, 1, 7, 10, έτσι. Λοιπόν, τι γίνεται εδώ τώρα με τα 6 κύπελα? Κάποιοι θέλουν λοιπόν αυτή την επανασύνδεση, μαζεύεστε, τα συζητάτε, τα ξανασυζητάτε, πολλή ανάλυση εδώ δεν μου αρέσει τόσο ανάλυση. Με τον βασιλιά Πεντάκτηνο και τη βασίλισσα Πεντάκτηνον, κάποιοι πιστεύουν ότι μπορείτε να έχετε μια ισχυρή ενέργεια μεταξύ σας. Γενικά δείχνει ότι πολλοί κόσμος εδώ είναι πανικοβλημένος για το ότι πάει να γίνει μια επανασύνδεση. Γενικά δείχνει ότι κάποιοι δεν το θέλουν ακόμα αυτό. Η αλήθεια είναι ότι όταν πήγατε πρώτη φορά να χτίσετε τη ζωή σας που γκρεμίστηκε με τον πύργο, είναι ότι γύρω σας οι άνθρωποι σας βάζανε σε πάρα πολλά διλήμματα και λέει ότι κάπως τα διλήμματα αυτά που σας βάζανε ήταν με ψέματα. Εντάξει, η αλήθεια είναι αυτή, γιατί βλέπεις και εσύ, δεν ξέρω αν φαίνεται, ξεκαθαρίζουν πολλά πρόσωπα γύρω σας. Εδώ λοιπόν λέει ότι τα προβλήματα που μπαίναν ήταν ότι δεν σας αφήνανε να εξελιχτείτε σαν ζευγάρι, σας δημιουργούσαν δηλαδή κάποιες δυσκολίες. Παράδειγμα, μπορεί να εξαρτιόσασταν σαν ζευγάρι οικονομικά από κάποιον, τον μπαμπά σου, από τον παπά του κτλ. Ήσασταν συνέχεια σε μία αμφιβολία, σε μία ανησυχία, σε μία κατάσταση που νομίζατε ότι ήταν όλα ψέματα. Γενικά η κατάσταση αυτή σας δημιουργούσε είτε από τους γύρω είτε από τον άνθρωπό σας ότι νιώθετε ότι κάπου κάποιος λέει ψέματα και ότι προσπαθείτε εσείς να τα κάνετε ωραία στο μυαλό σας, αλλά σαν να σας έτρωγε από κάπου μέσα σας ότι δεν πάνε καλά τα πράγματα. Δεν ξέρω αν νιώθατε ότι ο άνθρωπος σας κρύβει κάτι, έναν εθισμό, ένα ψυχολογικό πρόβλημα, μπορεί να το έκρυβε και η οικογένειά του. Επίσης από την άλλη είναι ότι σοκαριστήκατε από κάποιο γεγονός που φανερώθηκε, το οποίο όταν μιλάμε για τη λέξη σοκ, πρέπει να ήταν πάρα πολύ ισχυρό πάνω σε κάποιον εθισμό που βγήκε στην επιφάνεια. Κάτι σαν σοκ πάθατε εδώ, αλλά επειδή ήσασταν εγκλωβισμένοι, δεν μπορούσατε να πάρετε για κάποιο χρονικό διάστημα αποφάσεις. Τέλος πάντων, το θέμα είναι ότι αυτή η καταστροφή που ζήσατε δεν ήταν δική σας καταστροφή, ήταν από εξωτερικούς παράγοντες και απλά και οι δυο σας δεν τα πιάνατε να τα λύσατε, τα αμελούσατε ή τα αφήνατε πίσω σας. Το θέμα είναι ότι για κάποιους εδώ δείχνει ότι πηγαίνατε να γλιτώσετε κάπως τα πράγματα, αλλά δεν σωνότανε. Όταν πήρατε χαμπάρι ότι έπρεπε να τα διαχειριστείτε, δηλαδή όσο και να τα σκεπάζατε, δεν σκεπαζότανε. Όταν βγήκανε στην επιφάνεια και σας σοκάρανε, μετά ό,τι και να κάνατε υπήρχε ένα πρόβλημα. Έπρεπε δηλαδή να πάρθουν πολύ γενναίες αποφάσεις και έτσι ήρθε η διάλυση. Από την άλλη τώρα, έχω τους 2 ράβδους και μετά με πας στους 3, αλλά ενδιάμεσα μου βγάζεις τα 6 κύπελα. Με τους 2 ράβδους λοιπόν είσαι σε μια κατάσταση που λες ότι εγώ αποφασίζω, να το ξανά, αποφασίζω να σχεδιάσω, να κάνω ένα μέλλον, δεν μπορώ να μένω στάσιμη. Έτσι λοιπόν είμαστε, λέτε εσείς, στα πρώτα βήματα των αποφάσεων που παίρνω. Γιατί όμως? Γιατί λέτε ότι εγώ θέλω να δω αν θα αισθάνομαι άνετα εδώ που βρίσκομαι ή αν τέλος πάντων πρέπει να αλλάξω ενέργεια, δηλαδή να πάω σε ένα άλλο καρμικό μου ίσως, γιατί δεν νιώθω καλά με αυτό. Δηλαδή θα κάνετε τέτοιου είδους σκέψεις. Γιατί τώρα είπαμε ότι η βασίλισσα της γης θέλει να τα τακτοποιήσει όλα αυτά, θέλει να τακτοποιήσει τη ζωή της και θα το κάνει μέσα πάλι από ακραία συμπεριφορά. Θα τελειώσει με την κάρτα του θανάτου, θα τελειώσει πράγματα και καταστάσεις. Ξαφνικά πάλι θα δεις ότι αλλάζεις εσύ τα πράγματα με μία φάση του τύπου αυτό είναι και άμα σας αρέσει. Καταλαβες? Ναι, αλλά η κάρτα του θανάτου, πώς το λένε, στα ταρό είπαμε ότι έχει
λίγο μεταφυσική έννοια, δηλαδή ότι είναι μια κατάσταση που λες ότι εγώ με πόνο ψυχής θα πρέπει να πάρω αποφάσεις, να κλείσω ανθρώπους έξω από μένα. Καταλαβαίνεις. Άρα εδώ πέρα τώρα κάποιους θα κλείσεις απ' έξω. Είναι τα πρόσωπα γύρω-γύρω, όχι τον άνθρωπο που μας ενδιαφέρει. Κάτι λοιπόν έγινε σε χρονικό διάστημα, επίσης για κάποιους άλλους, Οκτώβριο-Νοέμβριο. Το φωνάζω, ειδικά είπαμε από τις 22 Οκτώβρη και μετά. Το έχω πει άπειρες φορές, έτσι. Εδώ λοιπόν εσείς επειδή μπορούσατε να έχετε κάτι τέλειο, κάποιοι προσπάθησαν, είπαμε, να σας το χαλάσουν και προσπάθησαν με τη χειρότερη μορφή. Η χειρότερη μορφή είναι να σας κάνουν να φαίνεστε μανιοκαταθλιπτικοί, αυτοκαταστροφικοί, να σας φτάσαν ίσως και σε τέτοια σημεία, να φαίνεστε εσείς ότι είστε το λάθος. Και το θέμα είναι ότι εσείς φτάσατε σε μια τέτοια κατάσταση να μην μπορείτε να έχετε τον έλεγχο. Όμως λέτε εδώ πέρα ότι εγώ πλέον απελευθερώνομαι από όλο αυτό και θα ξανααναγεννηθώ. Ενέργεια Σκορπιού, έτσι. Έτσι λοιπόν, εδώ δείχνει ότι κάποιος με θεραπεύει. Άμα θα δεις την κάρτα, περίμενε λίγο ότι γλιστράνε. Βλέπεις ότι αυτή η κυρία εδώ πέρα κάνει μία θεραπεία, γιατί έχουμε το νερό. Το νερό είναι μία συνεχόμενη ροή, ζωή είναι το νερό, είναι ενέργεια. Αυτή η κυρία λοιπόν, αυτό το άτομο έρχεται και μου θεραπεύει τις πληγές. Είναι ψυχολόγος, είναι κάποιος, είναι ένα άτομο τέλος πάντων που εμένα μου θεραπεύει τις πληγές, την ψυχή μου και είναι σαν να λέει ότι θα με βοηθήσει να ανθίσει ξανά η ζωή μου και να μεταμορφωθώ, να με αλλάξει. Άρα θα συναντήσω άτομα ή έχω συναντήσει άτομα που με βοηθάνε στη διαδρομή. Κάποια στιγμή οι φόβοι σας ήταν, είπαμε, περισσότεροι από την πραγματικότητα και την αξία που έπρεπε να δώσετε εδώ. Προσαρμοστήκατε λοιπόν στις καινούργιες συνθήκες που έχετε μπροστά σας και λέει ότι τώρα μπαίνουμε σε μία φάση αναγέννησης στις σχέσεις, γιατί έχετε ζήσει μαζί με αυτόν τον άνθρωπο διάφορες στιγμές οι οποίες δεν μπορούν να βγουν από το μυαλό σας και λέτε ότι μπορούμε να περάσουμε σε μία άλλη ενέργεια, σε ένα άλλο επίπεδο ενεργειακό που πήρατε με λίγα λόγια τα μαθήματά σας και σας προετοίμαζε το σύμπαν γι' αυτό. Έτσι λοιπόν περάσατε από μια πολύ βαθιά κρίση και τώρα βγαίνεις πολύ βελτιωμένος, πολύ βελτιωμένη, γιατί στην ουσία φοβόσασταν να αλλάξετε τα πράγματα, είπαμε στο παρελθόν. Το πιο σημαντικό μάθημα που παίρνουμε στα καρμικά είναι να διώξουμε τον φόβο μας. Και επειδή και εσείς, καλά, ο άλλος άνθρωπος επειδή βγαίνει σε βασιλιάς φωτιάς, κάνει ότι δεν φοβάται, αλλά φοβάται τα πάντα, είναι ανασφαλής και δείχνει εντελώς το ανάποδο στους άλλους. Πω, με ποιον μιλάω τώρα, με έναν ατρόμητο άνθρωπο μιλάω. Και όμως έχουν πάρα πολλές ευαισθησίες και φοβίες. Αυτός ο άνθρωπος λοιπόν αδυνατούσε να δει αυτή του την πλευρά, δεν ήθελε να δει την πλευρά του φόβου και έτσι έκανε ό,τι θέλανε οι άλλοι γύρω, γιατί άμα την έβλεπε αυτή την πλευρά θα έβλεπε ότι τελικά γύρω του όλοι ήταν λάθος και εσείς ήσασταν το σωστό. Όλοι του γύρω τον κοροϊδεύανε. Σε εισαγωγικά αυτό. Τι κοροϊδεύαν τώρα, τι κατάσταση υπήρχε, πάντως τον δουλεύανε με λίγα λόγια και νόμιζε τόσα χρόνια ή μια ολόκληρη ζωή αυτός ο άνθρωπος ότι έχει γύρω του ανθρώπους που τον εκτιμάνε, που το σέβονται, μπούρου, ξέρεις αυτά. Ξαφνικά πρέπει να δει ότι δεν είναι αυτό, δεν είναι έτσι. Και ειδικά για μια μάνα που μιλήσαμε στην αρχή και άτομα μέλη της οικογένειάς του. Επίσης κάτι άλλο λέει εδώ, ότι υπήρχαν... Αυτό μου το έβγαλε και προχθές, η αλήθεια είναι. Υπήρχαν αδέρφια τα οποία μεγαλώσανε μόνα τους ή με θείους ή μόνα τους από ένα διάστημα και μετά και είχαν συνδεθεί πάρα πολύ. Αδέρφια, ξαδέρφια, τέτοιες σχέσεις. Από την άλλη, με τα 5 κύπελα, όσες φορές αυτός ο άνθρωπος ή εσύ ένιωσες ότι πλησιάζεις κοντά στην αγάπη, ήταν μια αποτυχία και μια απογοήτευση. Οπότε αυτά πολλές φορές δεν θέλουμε να τα δούμε, δεν θέλουμε να τα αντιμετωπίσουμε. Το πιο σωστό είναι το δεν θέλω να το αντιμετωπίσω. Έλα όμως που γι' αυτό βγαίνουν οι θεραπευτές, ψυχολόγοι και όλα αυτά, γιατί πρέπει να το αντιμετωπίσω για να πάω παρακάτω. Αυτό κάνει τώρα αυτή η Βασίλισσα
Και αυτός ο βασιλιάς, έχουμε 2 βασιλιάδες από ό,τι είδα ναι, και μία βασίλισσα. Τακτοποιεί 3 βασιλιάδες και μία βασίλισσα. Άρα θα σε διεκδικήσει στη ζωή σου η ενέργεια της αγάπης, ίσως και πολλαπλά, δηλαδή παραπάνω από μία φορά. Δηλαδή μπορεί να κάνεις και μία καινούρια γνωριμία εδώ. Είναι 2-3 άνθρωποι να έρθουν στη ζωή σου για να επιλέξεις. Εσύ επιλέγεις βέβαια αυτόν τον άνθρωπο που θέλεις να έχετε τη σταθερότητα μεταξύ σας, αλλά βλέπω ότι σε διεκδικεί και κάποιος άλλος εδώ με τον υπότιτλο του αέρα, σε διεκδικεί πολύ δυνατά και γι' αυτό ίσως θα βρεθείς με τα 2 ξύφη σε διλήμματα ποιον θα διαλέξεις επίσης. Έχουμε και αυτή την ενέργεια εδώ, ποιον θα διαλέξω λες. Γιατί λες τώρα ότι θα βρεθείς σε μια πάρα πολύ δύσκολη ενέργεια, μια δύσκολη κατάσταση. Κάτι άλλο που λέει το άνοιγμα είναι ότι θα βγουν στην επιφάνεια πληροφορίες που μέχρι τώρα ήταν μυστικές και ήσουν σε σύγχυση. Οπότε κάπως τώρα αυτό θα σε βοηθήσει να τα ξεμπερδέψεις με τα 2 ξύφη. Με τους 2 ράβδους επίσης δείχνει ότι και το άλλο άτομο που μας ενδιαφέρει θα μπει σε αυτή τη διαδικασία, είπαμε, γιατί θέλει και αυτός ή αυτή, αν είσαι αγόρι που ακούς, να διαλέξει μονοπάτι. Αναφέρομαι συνέχεια σε αυτόν τον μήνα, είπαμε, που θα πάρετε αποφάσεις, θέλετε δεν θέλετε. Είτε να παραμείνετε σε αυτή την κατάσταση, είτε να την αφήσετε πίσω και να κάνετε αυτή την καινούρια γνωριμία, γιατί έχει πολύ καιρό που βγάζει και τις καινούριες γνωριμίες. Με τον Ιεροφάντη πήγες και ζήτησες βοήθεια από έναν άνθρωπο, λέει, που είναι πολύ ισχυρός, ένας ιερέας εδώ, είναι πάρα πολύ ισχυρός και σου μιλάει για το μέλλον. Σου λέει μη φοβάσαι, έχεις πάρει τις αποφάσεις σου, έχεις ζητήσει από το σύμπαν τη βοήθειά σου, δείξε, λέει, εμπιστοσύνη σε αυτό, γιατί έρχονται νέοι ορίζοντες που σε οδηγούν στο μέλλον με σταθερότητα και ανάπτυξη. Δηλαδή από εδώ και πέρα σου λέει μόνο πρόοδο θα έχεις στη ζωή σου, μην το φοβάσαι καθόλου αυτό, γιατί είπαμε ότι ήσουν σε αναμονή πολύ καιρό και τώρα μπαίνουμε σε κίνηση. Μετά την κάρτα του θανάτου, μετά τα μαθήματα, παίρνω πια το μάθημά μου και προχωράω με τους 3 ράβδους σε ένα μέλλον που με περιμένει η ευτυχία σε αυτό το μέλλον. Άμα θα δεις γύρω-γύρω έχει νερά, κάποια τελευταία εμπόδια από εδώ, από εκεί. Επίσης με τους 6 ράβδους, το έλεγα και εχθές, πότε κάναμε αυτή την τράπουλα δεν θυμάμαι, σου έλεγα ότι δεν ήταν και λίγα τα εμπόδια που έπρεπε να ξεπεράσει. Εντάξει, άμα τα δεις λίγο και σε εικόνα, θα καταλάβεις ότι ήταν πολύ ισχυρά. Και όταν μάχεσαι και μάχεσαι συνεχόμενα, κάποια στιγμή πέφτεις, κλάτς και λες, όπα, δεν πάει άλλο, έχω κλατάρι που λέμε. Οπότε βρίσκεσαι σε μια τέτοια ενέργεια. Ακόλουθος ράβδων επίσης, αυτός ο τύπος ήταν, δεν ξέρω αν ήταν μικρότερης ηλικίας, αλλά για αρκετά μεγάλο χρονικό διάστημα ζούσε τη ζωή του ως περιπέτεια, ή μπορεί και εσύ, μπορεί και οι δυο σας, να ζούσατε τη ζωή σας ως περιπέτεια και ξαφνικά να έπρεπε να οριμάσετε. Και αυτή η ορίμαση, είπαμε, γιατί αυτό σου λέω συνέχεια σήμερα, μπορεί να μην τη θέλατε, να μην ήσασταν έτοιμοι. Επίσης, εάν ισχύει αυτό που είπαμε την οικογένειά του, ότι ήταν από μικρά αυτά τα αδέρφια, η οικογένεια τέλος πάντων ορφανή από κάποιον γονιό και δεν θέλανε να μπουν άλλα άτομα μέσα σε αυτή την οικογένεια, είναι σαν να έσπαγε η αλυσίδα. Πραγματικά σε μια τέτοια κατάσταση δεν μπορώ να το φανταστώ, μάλλον μπορώ, ότι πρέπει να ήταν πολύ δραματικό όλο αυτό, να προσπαθείτε να μπείτε με αγάπη σε μια οικογένεια, σε μια σχέση και αυτοί να τρομοκρατούνται μήπως είστε εσείς το λάθος, ο κρίκος, ο αδύναμος και διαλούσατε την οικογένεια και έτσι σας προσπαθούσαν να σας βγάλουν έξω από όλα αυτά. Μην τυχόν και τους διαλύσετε, ενώ εσείς πηγαίνατε να τους ενώσετε. Δηλαδή δεν δεχόταν αυτοί οι άνθρωποι άλλους ανθρώπους μέσα στη ζωή τους, στην κοινωνικότητά τους, μέσα στο σπίτι τους στην ουσία, γιατί για κοινωνικότητα δεν βλέπω και πολύ εδώ. Εσείς λοιπόν μπήκατε με όλη σας την καλή καρδιά, γιατί είστε, λέει, εσείς είστε πολύ καλοί στην ομαδική δουλειά μεταξύ σας και έχετε ικανότητες.
και είχατε ένα στόχο να βοηθήσετε και κάνατε και πράγματα να θεραπεύσετε αυτούς τους ανθρώπους που είδατε πληγωμένους και είχατε καλή ενέργεια μαζεμένη να τους δώσετε. Οι φόβοι αυτών των ανθρώπων ήταν το πρόβλημα. Άρα μπήκατε σε μια οικογένεια, σε έναν κύριο ή μια κυρία με πάρα πολλές φοβίες και ανασφάλειες και τώρα, το θέμα μας είναι το τώρα. Το τώρα λοιπόν δείχνει την ωριμότητά σας όπως είπαμε πριν, επανασύνδεση με τα 6 κύπελα, πάλι μας μιλάει για το Σκορπιό, επανασύνδεση όμως μέσα από συζητήσεις που τώρα πια όπως βλέπεις δέχονται αυτοί οι άνθρωποι και σε καλοδέχονται πια ως νύφη μέσα σε αυτό το σπίτι, κατάλαβες. Εδώ μπορεί να έχεις παιδιά εσύ από άλλο γάμο και να ήταν αυτό ένα πολύ σοβαρό πρόβλημα για εσάς, να υπήρχαν δηλαδή και τέτοια παραδοσιακά ζητήματα, τέτοιες αξίες και αυτά βγαίνουν πολύ συχνά στα ανοίγματά μας. Όμως βλέπω εδώ και χαίρομαι ότι η οικογένεια αυτή που είχαν στο παρελθόν την άρνηση, τώρα είναι που σε δέχονται. Από την άλλη έχω το ζευγάρι εδώ που με το βασιλιά πεντάκτηνων λέει ότι τώρα κοιτάζει πιο πρακτικά αυτός ο άνθρωπος τα πράγματα, λέει ένα και ένα κάνουν δύο. Εγώ αυτή τη γυναίκα τη θέλω, με στηρίζει και γίνεται προστατευτικός απέναντι σε εσένα, σε προστατεύει και έτσι θα αρχίσεις να νιώθεις την ασφάλεια για αυτές τις μάχες που δίνεις. Βέβαια όλη αυτή την κατάσταση είπαμε την πήρες σαν δύναμη από τον Ιεροφάντη. Με τον βασιλιά λοιπόν της φωτιάς δείχνει να παίρνει έντονα την απόφαση αυτός ο άνθρωπος να βάλει τα πράγματα στη θέση τους. Θα σου πω μήπως αυτός είναι φωτιά, μήπως έχει οροσκόπο γη, ταύρο, δηλαδή να είναι λιοντάρι και να έχει οροσκόπο ταύρο. Άκου τώρα. Τέλος πάντων βγήκε και αυτό, ή σκορπιό επίσης και γενικότερα εσύ μπορεί να έχεις ενέργεια νερού και να έχετε ίδιο οροσκόπο ή ζώδιο. Βασιλιάς νερού από την άλλη, εδώ είναι μια σχέση με μεγάλη, πολύ μεγάλη διαφορά ηλικίας. Εσύ είσαι μικρότερη, αυτός είναι πολύ μεγαλύτερος από εσένα και εδώ πέρα δείχνει ότι ακόμα μπεμπέκιζε μέχρι τώρα και τώρα ξαφνικά θα οριμάσει και θα πρέπει να διαλέξει, είπαμε, ανάμεσα σε σένα και σε μία άλλη βασίλισσα. Εδώ λίγο θέλω να ρωτήσω γιατί έχουμε την επιλογή. Για να δούμε εδώ ποια ενέργεια δείχνει εδώ, πόσο οριμάζει αυτός ο άνθρωπος. Για να δούμε. Γιατί είπαμε ότι έκανε κάποιες βλεκίες εδώ. Για να δούμε ποια είναι η βασίλισσα που θα επηρεάζονταν, είπαμε, και από τα μέλη της οικογένειάς του. Εδώ θα κλείσει ο κύκλος Σκορπιός ξανά, δεν πρέπει να το κάνει αυτό άλλο, δεν μπορεί. Μπορεί να είχε ένα διαζύγιο και να τον θεωρούσε η οικογένειά του επιπόλαιο επίσης και γι' αυτό να ήταν πιο διστακτική όταν μπλεχτήκατε μαζί. Με τον ακόλουθο το ράβδο δείχνει τώρα να σοβαρεύεται και επίσης να γκρινιάζει με τον εαυτό του για τις ιδιοτροπίες του και για τα λάθη που έχει κάνει. Με τον βασιλιά νερού δείχνει τύχη, για να δούμε, τύχη σε σχέση με τον κλέφτη. Κάνετε πολύ σκληρή δουλειά εδώ εσείς που παλεύετε για να έρθει αυτός ο άνθρωπος μέσα από ένα ταξίδι, μέσα από μία απόσταση, να κλείσουν οι αποστάσεις σας βασικά, να κάνετε μία καινούρια συμφωνία, να ξεκαθαρίσει τα ψέματα εδώ και τους κλέφτες και να έρθει η σωστή στιγμή στο σωστό καρμικό. Έχετε προσδοκίες πάνω σε αυτό. Στο σπίτι σας θα έρθει αυτό το άτομο, να δημιουργήσετε σχέση, για να δούμε άμεσα κιόλας. Ένα δώρο με το χέρι του Θεού, εσείς που ρωτάτε. Εσείς που ρωτάτε λοιπόν κερδίζετε σε όλη αυτή τη φάση και έρχεται πάρα πολύ μετανιωμένο αυτό το άτομο και έρχεται να σε δικαιώσει, γιατί είπαμε ότι στο παρελθόν βρέθηκε σε μία φάση εξαιρετικά ανώριμη, πάρα πολύ ανώριμη. Ήταν σαν να ήταν 70 χρονών και να έκανε ότι ήταν 20 χρονών και το λέω στην κυριολεξία αυτό. Πέρασε δηλαδή το μυαλό του από διάφορα στάδια. Ξαναλέω, μπορεί να είχε μία οικογένεια αυτό το άτομο και να μην σε θέλαν οι οικοί του. Επίσης μπορεί να είχε ένα διαζύγιο που να είχε δικαστήρια και να είχε και τέτοια πράγματα που να μην μπορούσε
να είναι εντάξει απέναντί σου. Τώρα λοιπόν δείχνει και μετανιωμένο για τα λάθη που έχει κάνει και τη σχέση σας την ερωτική θέλει και ένα σπίτι μαζί θέλει να κάνετε στο μέλλον με αυτή την επανασύνδεση και να γίνετε συνοδοιπόροι για ένα μέλλον ασφάλειας. Άρα λοιπόν δεν είσαι μόνο εσύ, είπαμε, που παίρνεις αποφάσεις, είναι και αυτός. Βασίζομαι πάρα πολύ σε αυτό το μήνα εγώ για αυτό το πράγμα. Σου λέω είναι ένας μήνας που θα μας καθυλώσει έντονα στο να πάρουμε τις αποφάσεις μας, αλλά αυτό μπορεί να πονέσει, ξαναλέω. Γιατί είπαμε κάποιοι άνθρωποι θα βγουν από τη ζωή μας. Αυτό όμως είπαμε είναι το ξεκαθάρισμα. Έπρεπε να γίνει από το Νοέμβριο του μιλού. Άμα θα πας πίσω στο Νοέμβριο θα δεις, τα λέω συνέχεια αυτά τα πράγματα. Και γι' αυτό και κάποιοι κατηγορούν ότι λέω το ίδιο και το ίδιο. Μα έτσι είναι όμως. Είναι η ίδια ιστορία. Θα το φωνάζω και θα το τονίζω. Ο χωρισμός είναι ένας. Έγινε ο χωρισμός. Οι διάφοροι λόγοι που γίνανε οι χωρισμοί και αυτοί βγαίνουν μέσα στα ανοίγματα. Η επανασύνδεση είναι το θέμα και σε ποια κατάσταση βρισκόμαστε. Και θα σε ευχαριστήσω μία φορά ακόμη που είδες ένα δικό μου βίντεο. Μια δικαίωση λοιπόν έρχεται στο άμεσο μέλλον και η δικαίωση είναι το μετάνιωμα αυτού του ανθρώπου. Σε ευχαριστώ λοιπόν για τις εγγραφές σου, για τη στήριξη, για τα σχόλια, για τα hype, για όλα και στα δυο τα κανάλια. Και σε αυτό και στο Tarot Mania Destiny που εκεί κάθε κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα περίπου 2 ώρο live παρέα. Σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή σε 9 η ώρα ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις έτσι και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Στο Instagram τα Romania κάτω παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή μέρα. Στο Facebook τα Romania Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα. Στο TikTok με το ίδιο όνομα. Στο TikTok είπαμε κάνουμε και κάποια βιντεάκια παραπάνω, όπως ας πούμε τι θα γίνει τον μήνα Σεπτέμβριο που έβγαλα πρόσφατα, πότε το έβγαλα, προχθές. Και κάποια βιντεάκια έτσι κατά τη διάρκεια κάποιων ημερών. Δεν είναι στάνταρ αυτό. Το στάνταρ είναι η κάρτα και η συμβουλή ημέρας, που πάλι θα πω, χωρίς να παρεξηγείτε τα λόγια μου, ότι δεν είναι για όλους αυτά κάθε μέρα. Δεν γίνεται να λέω για όλους κάθε μέρα, δεν πιάνει όλους. Πιάνει κάποιους. Οπότε όσοι δεν ταυτίζεστε με το άνοιγμα, μην στεναχωριέστε. Κάποια μέρα θα βγει μια δική σας ενέργεια. Παρακολουθείτε την ενέργεια. Δεν παρακολουθείτε το άνοιγμα ότι πιάνει εσάς. Εκεί λίγο τα μπερδεύετε εσείς που βλέπετε ταρό. Είναι άλλο η αστρολογία, άλλο τα ταρό, άλλο, είναι όλα άλλο. Λοιπόν, οπότε λίγο ή συνδέεστε με αυτό, με μένα ας πούμε, με κάποιον άλλον, είναι η σύνδεση που έχεις με αυτές τις ενέργειες. Αν δεν υπάρχει σύνδεση, ηρωνεύεσαι ή κοροϊδεύεις κάτι, δεν μπορεί να πετύχει αυτό το πράγμα και να το ξέρεις. Είναι μεγάλη διαδικασία τα ταρό, δεν είναι έτσι απλά τα πράγματα. Εδώ είναι ένα δείγμα που μπερδεύεστε και κάποιοι που λέτε αφού βγήκε εδώ πέρα θετικό και αν κάνω προσωπικό θετικό θα βγει. Μου λέτε και κάτι τέτοια, γιατί εγώ περίμενα να ακούσω άλλο. Μα όλοι περιμένουμε να ακούσουμε αυτό που μας αρέσει, αλλά πολλές φορές δεν βγαίνει αυτό που μας αρέσει. Εντάξει, το θέμα μας είναι ότι πάμε σε ένα μέλλον, αυτό κρατάμε, αποφάσεων, επανασυνδέσεων, 6 και υπελά. Εδώ άνθρωποι σας θέλουν τώρα πια, άνθρωποι που δεν σας θέλαν στο παρελθόν, σας αδικήσανε. Εσείς όμως έπρεπε να οριμάσετε εδώ, μπορεί να είχατε μείνει και μόνοι σας με ένα παιδί, παιδιά και να είχατε και τέτοιου είδους ζητήματα. Πάντα αυτά βγαίνουν στα ανοίγματά μου, εντάξει. Σας ευχαριστώ πολύ, να προσέχετε πάντα εσάς. Όταν θα σας προσέχετε εσείς, θα σας προσέξουν και οι άλλοι.